Γεια σας παιδιά, The Flash Gamer here. John Pixel ήθελα να πω, μπερδεύτηκα. Και σήμερα θα κάνουμε το νέο μου σπίτι. Ένα σπίτι. Άμα έχετε καταλάβει, παίζω με άλλα γραφικά. Προσέξτε λίγο. Είναι με άλλα γραφικά. Είναι άλλα. Τι θέλεις τώρα? Και βλέπουμε ότι είναι έτσι. Αν και δεν μου αρέσει τόσο. Το crafting είναι σκατά. Λοιπόν, αυτό που θέλω να κάνω είναι ότι δεν θα το κάνω. Θέλω να το κάνω να έχει disable. Όχι, πού είναι ρε? Δεν πειράζει. Λοιπόν, σήμερα τι λέω ρε ότι θα κάνουμε σπίτι. Θα σας δείξω πώς κάνουμε Skywars δικά μας, χωρίς να μπαίνετε σε servers. Λοιπόν, καταρχάς παίρνετε dirt και πέτρα. Καταρχάς ανεβαίνετε ψηλά. Αναγκαστικά πρέπει να βάζετε blocks. Αρκετά ψηλά όμως, να είναι στα τα κανονικά. Εντάξει, όχι τόσο. Sorry που μπερδεύτηκα και ότι θα κάνουμε σπίτι, αλλά εντάξει, μπερδεύτηκα. Μπορεί να παίξω What the fuck? Είναι ηλίθιο. Τσατ. Sorry για τις βλακίες που κάνω. Λοιπόν, καταρχάς θα βάζετε αυτά. Εγώ θα το βάλω εδώ. Ναι, είναι μικρούτσικο. Καταρχάς είναι τεράστια. Και δεν με βολεύουνε. Γαμό. Οκ, είναι εδώ. Εδώ. Λοιπόν, θέλω καταρχάς. Εντάξει, τώρα το περίγραμμα δεν χρειάζεται να το κάνετε όλο ίδιο, αλλά εντάξει. Τώρα δεν ξέρω γιατί τα σπάω τα blocks, αλλά κανονικά ναι. Λοιπόν, ανεβαίνετε πάνω. Καταρχάς, όπως είπα, το περίγραμμα το κάνετε δικό σας όπως θέλετε. Λοιπόν, βάζετε εδώ έτσι, το κάνετε καταρχάς μεγάλο. Κάνατε 5 νησιά, 6 όσα θέλετε. Εγώ θα κάνω ένα θα κάνω, γιατί μπορεί να μου πάρει αρκετή ώρα για 2. Αν το κάνω pause για να τα κάνω, αλλά όχι, δεν θέλω να κάνω pause. Λοιπόν, θα βάλουμε ακόμα αυτό. Το κάνουμε διπλό νομίζω. Ναι, το κάνουμε διπλό. Καλά τα εντάξει, τώρα δεν κάνω κανονικά Skywars. Αλλά ναι, λοιπόν, βάζεις εδώ. Sorry, δεν βάζεις εδώ. Τριπλό βασικά θα γίνει για να έχει και τρύπα, καταλάβατε. Να είναι με τρύπα. Θα σας το εξηγήσω. Όπως είναι τα κανονικά Skywars, σαν σπηλιά να το κάνω, θέλω να πω. Λοιπόν, μέχρι να κάνω το περίγραμμα, περιμένετε. Λοιπόν, επέστρεψα ξανά. Το dirt εδώ κάτω, θα σας το εξηγήσω πώς θα το κάνετε. Λοιπόν, θα το κάνετε 3, περιμένετε λίγο. Λοιπόν, περιμένετε. Sorry για τα pause. Η μαμά μου. Λοιπόν, το κάνετε όλα να είναι πιτρία. Λοιπόν, θα το κάνουμε λίγο γρήγορα, γιατί
Σαν να βγει μεγάλο το βίντεο. Θα μου πάρει αρκετή ώρα. Και όπως είδατε, έκανα δικό μου intro. Τώρα δεν ξέρω άμα δεν σας αρέσει. Εμένα πάντως μ' άρεσε πάρα πολύ. Βασικά πάρα πολύ, εντάξει, κανονικά μ' άρεσε. Ναι. Εντάξει, δεν είναι κάτι το σπουδαίο να κάνεις intro. Σιγά. Και η γιαγιά μου κάνει intro. Καλά, τώρα για την πλάκα το είπα, μην το πάρετε στα σοβαρά. Και αυτό εδώ το κάνατε γενικά μένα. 3 το έκανα. What the fuck. Οκ, το έκανα 3. Λοιπόν, το βάζετε αυτό, εντάξει, το γαμό! Το βάζετε κανονικά αυτό. Μόνο ένα πρέπει να βάζετε. Το καινούριο όνομα που βρήκα είναι The Flash Gamer. Τώρα μη με πείτε ότι έβαλα ας πούμε κάτι, ότι έκλεψα. Δεν το ήξερα ότι υπήρχαν και άλλοι The Flash Gamer. Συγγνώμη άμα σας το πήρα, γαμώτο. Sorry για τη βρισκιά. Γαμώτο. Λοιπόν, παίρνεις εδώ. Παίρνεις εδώ το, πώς το λένε, πες το bone meal. Το bone meal, πώς τα λέω έτσι. Μπορεί. Δεν έχει, Έχει, πού είναι? Έχει, δεν το βλέπω. Περιμένετε. Όχι. Θα το κάνω εγώ σιγά. Δεν πιστεύω να μην έχει. Έχει. Απλά εγώ δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Οκ. What the fuck. Και είναι πολύ διασκεδαστικό το Skywars για μένα. Τώρα για σας δεν ξέρω. Και βάζετε μέσα τώρα ό,τι πράγματα θέλετε. Καταλάβατε. Δεν είναι ανάγκη να κάνετε. Περιμένετε. Θα σπάμε. Όχι. Είναι ας πούμε. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε εσείς μέσα. Δεν είναι ανάγκη να σας καταπιέζει ο άλλος να βάλεις εκείνο και τάδε και τις βλακίες. Και το καλό είναι ότι τώρα, περιμένετε, εγώ κάνω λάθος ή το έχω ξεχάσει. Χρειάζεται ίντερνετ για να κάνεις, για να μπεις με φίλους σου. Ναι, χρειάζεται ίντερνετ. Αν και ναι, είναι για μένα λίγο καλύτερο τα δικά σου Skywars, γιατί μπορείς να παίζεις με φίλους σου κανονικά και έτσι. Και είναι ότι δεν ξέρω, είναι πιο διασκεδαστικά για μένα. Τώρα για εσάς δεν ξέρω, αλλά για μένα είναι. Λοιπόν, βάζεις έτσι πανοπλία τώρα. Και ναι, καταλάβατε, βάζεις πανοπλίες και τέτοια. Λοιπόν, βάζεις λίγο έτσι εδώ φουλ. Τη βάζεις εδώ. Μετά παίρνεις βάζεις εδώ 0.14, γι' αυτό είναι πολύ καλή. Ναι, είναι αρκετά καλή. Λοιπόν, βάζεις εδώ έτσι. Παίρνεις το enchanting table. Τώρα που είναι enchanting table, περιμένετε γιατί έτσι δεν παίζει.
Στο βάλω εδώ. Εδώ, κανονικά να είναι. Enchanting table. Ρε, είναι ηλίθιο. Οκ. Δεν γίνεται. Θα μας... Δεν το λέω. Να το. Οκ, και λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like για να δείτε το επόμενο βίντεο. Τι λέω. Λοιπόν, κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Επίσης κάντε ένα subscribe γιατί με βοηθάει. Αφήστε ένα comment κάτω στα σχόλια και τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Γεια σας!